Γεια σας, έκανα αυτό το βίντεο με αφορμή μια κοπέλα που ανέβασε για τους haters του Bieber. Αυτό η κοπελίτσα είναι 11 χρονών, 12. Τώρα θα ξεκινήσω με αυτό που είπε ότι ότι ο Justin δεν είναι αδελφή. Ο Justin είναι αδελφή. Είπες κάτι για την... κάτι που το άκουσα και από την ξαδέλφη μου. Η ξαδέλφη μου λέει το εξής, ότι δεν έχει φτιαχτεί ακόμα η φωνή του και ότι είναι λογικό αφού είναι 16-17 χρονών. Ο Justin έχει γίνει 18 χρονών και ακούει και τραγουδάει όπως ήταν στα 14. Αυτό δεν είναι δικαιολογία, γιατί και εγώ είμαι 19 και πέρσι άρχισε να χοντρένει η φωνή μου. Αυτό είναι λογικό. Είπες επίσης και για τις μπιλίπες που λιώνουν για πάρτι του. Εγώ πως δεν έχω δει καμία να λιώνει για πάρτι του. Υπάρχουν κάποιες οι οποίες ξεπερνούν τα όρια. Ναι, δεν έχει λογική αυτό. Αυτές οι believers είναι στην ηλικία σου και δεν έχουν την μουσική ποιότητα, όπως και δεν έχεις και εσύ. Γιατί αν είχες θα μπορούσες να ακούσεις και άλλα είδη μουσικής. Εγώ για παράδειγμα ακούω τα πάντα. Είπες επίσης και τη Σελένα Γκόμες ότι την έχει τη Σελένα Γκόμες. Αν σβήσει όλο αυτό το φτιαχτό το οποίο υπάρχει με τα φώτα, το αρωματικό το δείπνο και τα φιλιά, δεν ξέρεις όταν την πάει σπίτι τι κάνουνε, δεν ξέρεις τι κάνουνε, όχι. Στην αρχή προσπάθησα, είδα τον Justin στη φάση, λέω καλύτερα να μην κρίνω τέτοια από το κουρπουλισμό και βάζω το Baby. Δεν μ' άρεσε, δηλαδή έχει το Baby και έχεις και το μέντορά σου, λες και θες να του κάνεις ερωτική εξομολόγηση. Αυτό δεν είναι αντρικό. Είπες επίσης ότι δεν ξέρουμε, λες, την οικογένειά του και δεν βρίσκουμε, εμείς οι haters δεν έχουμε βρει, δεν έχει τύχει, δεν είδα κάποιο βίντεο το οποίο να βρίζουν την οικογένεια. Και θα σου πω και κάτι, ο Τζάσου για να έρθει στην Ελλάδα, βασικά ο Τζάσου Μπίμπερ για να έρθει στην Ελλάδα και να τραγουδήσει για 5 λεπτά ζητούσε πόσα πράγματα, λες και ήταν ο Έλτον Τζον. Ο Έλτον Τζον είναι θρύλος. Λοιπόν, είσαι 18 χρόνων και θες να βγάλεις φωτογραφία. Αυτό είναι πάρα πολύ. Αυτό με τη φωτογραφία δεν το κατάλαβα, γιατί έπρεπε να συμβεί. Δεν είσαι τόσο σημαντικό πρόσωπο στη μουσική βιομηχανία για να βγάλεις φωτογραφία. Γιατί δεν έχεις προλάβει να κάνεις κάτι τόσο σημαντικό. Θα σου πρότεινα να αρχίσεις να ακούς. Είπες επίσης και για τη μουσική ότι εμείς έχουμε μιλήσει και έχεις και άλλη μουσική παιδεία. Εσύ που είσαι οι Believers, εσείς οι Believers ακούτε κι άλλο. Τι ακούτε? Ακούτε Nicki Minaj. Αυτό είναι το επίπεδο σας. Μέχρι την Nicki Minaj σε προτείνω κάτι. Να αρχίσεις να ακούς Rolling Stones, Deep Purple, να αρχίσεις να ακούς κάποια συγκροτηματάκια, Iron Maiden, λίγο metal για να καταλάβεις τι θα πει μουσική. Δεν είμαι ηχηροβάτας, ακούω τα πάντα, απλώς να περάσει μια άλλη αντίληψη της μουσικής της παιδείας. Όταν ο Elton John συνέδε το μύθο του,
αυτό δεν έχει γεννηθεί καν. Αυτό που είπες τώρα για τη φωνή, το άκουσα την αδερφή μου και τρελάθηκα, λέω δεν είναι, πας καλά, λέω. Είχαμε μια διαφωνία σε σχέση με αυτό.